αδελφοί και αδελφές μου εν Χριστώ, θα ήταν το καλοκαίρι του 1983. Η Ελλάδα στο μεγαλείο της. Η Ευρώπη είχε ανοίξει τις τσέπες της και την είχε προκαλέσει να ζήσει μια ζωή υπερβολική, μια ζωή ψεύτικη όπως αποδείχτηκε στις μέρες μας. Και τελικά, σαγίνευσε όχι μόνο την Ελλάδα, αλλά και το Άγιο Όρος. Βρέθηκα στο κελί ως φιλοξενούμενος του Αγίου Γέροντα Πατέρα Ισαάκ και του Πατέρα Ευθυμίου. Είχαμε μόλις τελειώσει το φαγητό στο μικρό, αλλά τόσο ευλογημένο τραπέζι και είχαμε πάει για ησυχία, όπως θα έλεγε ο Γέροντας. Πέρασε λίγη ώρα και έγινε μια φασαρία στην αυλή. Άνθρωποι μιλούσαν. Χτύπησαν την πόρτα, νομίζοντας ότι επρόκειτο για υποχώρηση. Βγήκα να ανοίξω την πόρτα για να μην ανησυχήσω τους γέροντες, αλλά ο γέροντας με πρόλαβε. Ήταν δύο ή τρεις μοναχοί και από ό,τι κατάλαβα ήταν γνωστοί και είχαν θέσεις. Άνοιξαν την κουβέντα για τη χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και όλοι με χαρά μας είπαν ότι οι εταιρείες θα μας βοηθήσουν να αποκαταστήσουμε την Ελλάδα και ειδικά το Άγιο Όρος με χρήματα που ρίχνουν άφθονα στα ταμεία της υπηρεσίας που είναι υπεύθυνη για την αποκατάσταση του Αγίου Όρους. Οι μοναχοί που ήταν εκπρόσωποι κάποιων μοναστηριών της Ιεράς Κοινότητας ενθουσιάστηκαν πολύ και με χαμόγελα ικανοποίησης ρώτησαν τελικά τον γέροντα τι θα ήθελε να φτιάξει στο κελί του και πόσο περίπου θα ήθελε να είναι η χρηματοδότηση. Καθώς ο γέροντας Ισαάκ καθόταν σιωπηλός, πήρε τον λόγο και με όλο του τον θυμό, αυτόν τον πνευματικό θυμό που ήξερε να αφυπνίζει συνειδήσεις, είπε στους αντιπροσώπους. «Λοιπόν, ευλογημένοι άνθρωποι, δεν καταλαβαίνετε τι συμβαίνει. Έχετε παρασυρθεί τόσο πολύ από τα παράνομα χρήματα των Ευρωπαίων. Δεν καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά τα κάνουν για να κυριαρχήσουν στη συνείδηση των Ελλήνων. Δεν βλέπετε ότι η πατρίδα μας διαφθείρεται». Και συγκεκριμένα για το Άγιο Όρος είπε: «Η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που δεν έχει πια το Άγιο Όρος. Με αυτόν τον τρόπο προσπαθούν να εχμαλωτήσουν το Άγιο Όρος. Μετά θα μας αναγκάσουν να κάνουμε ό,τι θέλουν και θα αναγκάσουν ακόμα και τις γυναίκες να μπουν μέσα. Μην παρασύρεστε, πατέρες. Είναι ένας δούριος ύπος για την πατρίδα μας». Οι μοναχοί έμειναν έκπληκτοι από τη γνώμη του γέροντα, ο οποίος έδειχνε να μην καταλαβαίνει τη χαρά και την ικανοποίησή τους, που οι Ευρωπαίοι άρχισαν να μας βοηθούν ανέξοδα και ανέξοδα κατά τη γνώμη τους. Με ένα χαμόγελο κατανόησης της ιδιορυθμίας του γέροντα, αποχώρησαν αφήνοντάς τον με θλίψη για όσα θα ακολουθούσαν, όπως είπε, μονολογώντας. Πόσο μπροστά ήταν ο γέροντας και πόσα έβλεπε που όλοι εμείς δεν είχαμε την ικανότητα να διακρίνουμε. Ο παπά Ισαάκ ο Λιβανέζος αγάπησε την Ελλάδα όσο λίγοι Έλληνες. Και το Άγον Όρος όσο οι Αγίοι του.